Όπα, εδώ δεν είναι καλά. Βάλε άμα είναι το σάπιο μπροστά. Εδώ να ξέρετε παιδιά, το Μίγρα είναι έξω, μπορεί να χάσει κόλλο εδώ πέρα. Δεν κρατιέται. Έτσι πως πας, δεν θέλει και πολύ. Είναι τεσταρισμένο. Εδώ σταμάτησε και εδώ. Τότε. Ξέρεις, όταν είναι ευρωπαϊκό. Και μια σημάδι να κάνω. Πήγαμε παιδιά για καταράκτες Παλαιοκαριάς. Εδώ ο ιδιοκτήτης του καναλιού δεν μιλάει καθόλου. Τι έχουμε, Μπρέμπο έχουμε. Κοιτάξτε εδώ θε. Μπέιου. Στρέψουμε από εδώ, λες καλύτερα. Όχι, από εδώ δεν πάρει για καταράκτη. Α, εσύ. Θα βγεις τώρα από εδώ. Α. Από εδώ πας για τη στραβή την εκκλησία. Πρωί μαλάκα, μας έφυγε. Μας έχασε ο Θεός μαλάκα. Ναι, εγώ τι ώρα ήταν, πάει 8 και 7 και βαράει τηλέφωνο. Ναι, δεν σ' είπε να έρθει σήμερα, όχι λέω. Πότε και σήμερα. Χθες. Και όχι, εγώ δεν είπε τίποτα. Να καθαρίσουν τη γάνια, θα τους καθαρίσουν εδώ που περνάνε μέσα τα αυτά και... Άλλος ένας. Ναι, ήταν αυτός και πήγα και εγώ μετά, γιατί εντάξει ένα άτομο που δεν καθαρίζει. Ήταν πολύ καλό. Και πάω σαν 4 ωρίτσες εκεί. Α, ήταν τόσο. Άδεια. Από τις τσέπες Τι μου. έγινε. Α, το δικό σου. Νόμιζα γύθηκε κανένα τέτοιο λέω. Κανένα χέρι, λέω, το ήπια ώρα τα μάξι. Στην τσέπη κι άλλο. Δεν μπες στο χέρι. Για να ζεσταίνεται λίγο το. Δεν ξέρεις πώς το βάζεις μαλάκα, δεν είναι μέσα στην τσέπη έτσι. Εδώ τέλη κυκλοφορίας, γι' αυτό πληρώνω. Για να έχουμε τέτοιους ωραίους δρόμους. Αυτά είναι. Δηλαδή έχει έτσι ένα μέρος εδώ ακριβώς. Πρέπει να κόψει κόψει. Από εδώ ή από πέρα? Το έτσι πάμε. Το boost. Λοιπόν, μπροστά δεν ξέρω αν φαίνεται αυτή η GoPro έτσι πως τη ρύθμιση ο Νάσιος. Είναι ανεμογεννήτης πέρα στην κορυφή και από τα βουνά, σε εκείνη την οροσειρά. Τώρα θα φαίνεται, δεν φαίνεται, δεν ξέρω. Άρα είναι χιονισμένα κιόλας η πίσω η τελευταία εκεί που είναι κεραίες. Έχει υψόμετρο πόσο, γιατί έχουμε πάρει αρκετές φορές. Γύρω στο 1.9, 1800 κάτι τέτοιο. Τροχόσπιτο. Είδες
ο άλλος τι έκανε, καθάρισε και αυτά από Για μέσα. τέτοιο αυτό μας είπα ότι την αλήθεια δεν το είδα. Μαζεύει η ζώνη, κατάλαβες, πιο αυτό που πιάνει ήδη στη ζώνη. Ναι, δεν είναι το βίντεο, θα το δούμε όταν μπούμε στη διαδικασία να το Αυτό κάνουμε. πώς το πω, πολύ απαγό. Δηλαδή και τότε ψηλό για Παπαλούδο. να φύγει αυτή η γλίτσα, είδες από τη ζώνη. Εκεί δεν έχει κανένα δουλειά να έχει λιπαντικά. Στη ζώνη μέσα. Μέσα. Θα έχει πιο μέσα σε μηχανισμό. Ναι, έχει, αλλά το μηχανισμό δεν το έχω αφήσει να βγάλω όλη τη ζώνη. Θα κάνω μιούτ. Θα μας εκθέσουν, θα εκτεθούν. Σειρά θα εκτεθούν. Αυτό, εκτεθήκαμε σειρά. Εκτεθήκαμε. 360 σειρά, μάγκες, γράψτε από κάτω τι σειρά είσαι. Σχόλιο τώρα όλοι. Χαμός θα γίνει σε αυτό το βίντεο, να ξέρεις. Αλλά και αυτή εδώ την ανηφόρα ανέβη, είδες που ξέρεις να το πει. Είναι εδώ. Ναι, εκεί στο Όχι, κρατή. τι να ανέβει. Άμα έμανε άτομα πίσω, δεν πιστεύω να ανέβει, ότι είμαι πρώτη παλάκα. Τι έκανε, άμα στις φορά. Όχι, δεν σταμάτησα και κάτι και έβαλα πρώτη μετά και ανέβασα στροφές. Παιδιά, άμα το πιστεύετε ότι ανέβηκε, γράψτε το. Για όλα, γράψτε. Τώρα πες στο κατηβίες, θα δεις τη λαμπάδα πάλι. Βάζει ένα Πήγε πανί. γέφυρα από εδώ και την περάσω. Την γκρεμίσει και ολόκληρη. Ωραίες παρατεταμένες εδώ. Αλλά έκλεισα τα μάτια και πάει 12 η ώρα. Αυτές το βράδυ. Εδώ τα ώρα κάτω. Αγία. Είναι τώρα την κίνηση του δρόμου, τώρα όλοι κοιμάται, σχόλια δεν έχουν δει. Ξυπνάτε. Δεν θα είναι κανένας λες, λογικά όχι. Μπορεί να είναι το κάναμε. Να μου ήρθε κανένας από Αθήνα. Παντού εδώ ο Μάγκης παίζει εδώ, ο καταράκτης αυτός τώρα τελευταία στο TikTok, δεν ξέρω, με πετά συνέχεια καταράκτης Παλαιοκαριάς και Παλαιοκαριάς και έρχονται από παντού, δεν ξέρω τι φάση, ναι. Πολύ όμως. Λέω τη βάση και μάλλον και τώρα ερχόμασταν, Τουριστικός προορισμός. ναι, και τώρα δεν χορταίνει, να έρχονται, τι γίνεται, τόσο, εντάξει είναι όμορφο, αλλά ναι, εμείς το έχουμε εδώ και δεν μας φαίνεται. Καλά, την ώρα. Με τον κλάδο. Λοιπόν, όσοι αρχίσετε εδώ, μην μπερδευτείτε και συνεχίσετε στα πάνω. Εδώ στη τρίτη αριστερά. Μην μπείτε Παναγία με την εδώ πέρα, χαλαρά, πάτε. Παναγία. Τώρα θα έχει λίγο κούνημα εδώ. Θα πάμε παγάλια. Παγάλια. Παπαγάλια. Σπουργίτια που ήταν. Παπαγάλια. Δεν κάνει.
μέσα. Δεν έχουν θέμα με ζαλάδια. Τι στο διάλογο μα. Δεν ξέρω, το είναι στον καθένα, καλά, δεν είναι κάτι Πολύ σκάνδαλο. ανεβαίνουν. Οικογένειες, ολόκληρες, τι γίνεται, δεν έχει κανένα θέμα. Στο Ισάτ, μέσα στην πόλη με λεωφορείο να είναι, ζαλιζόταν. Τι λέει, μέσα στην πόλη με λεωφορείο. Πού να Αλλά χτυπάει. αυτό γίνεται συνήθεια, καλά, να μου το κάνει πολλές φορές συνήθεια. Άμα έχεις κανένα άλλο θέμα, δεν συνηθίζει. Να φορτώσουμε ροπή. Μπήκα μου τον ίδιο. Λες και είμαστε κι εμείς της Σένα, ερχόμαστε. Δεν έχω έρθει ποτέ εδώ. Στον Παρνασσό. Στο καημάκι της Αλγά. Συμβάλια γαλκάντα, κάτι τέτοιο τώρα στο YouTube το πρωί. Ένας πήγε εκεί. Και λέει δεν είναι καλά, λέει, ούτε εστιατόρια έχει, ούτε μπαράκια. Όχι, συμβάλια αλκάν είναι σαν το Red Dead, μια πλαγιά με πέτρες και ριάκια να τρέχουν, καλά κορόιδευε. Αλλά λέει δεν είναι καλό μέρος, κορόιδευε για αυτούς που πάνε τέτοιο. Δεν έχει ούτε χοτέλ εδώ, ούτε τίποτα. Πήγαν έξω, πήγαν σε καλό λογαριασμό. Θα τελικό, Ω, το βλέπετε εδώ το στολισμένο. Κοιτάτε το παιδιά. Έλα παιδιά. Τι είναι εδώ πάνω μαλάκα τρελό. Και εδώ μια πέτρα εδώ πέρα. Πού? Την τέλει γύλμα, στην άκρη. Μίξεις. Φτάσαμε εδώ στα πίδια. Εδώ, ναι. Εδώ θα πατάει ένα γλίστριμα εδώ αυτά που στάζει το νερό έτσι εδώ. Άμα παγώσει. Είναι μέχρι να βγει ήλιος για καλά για κανένα μια-δυο ώρες. Εδώ αυτοί τι θα τραβάνε ποτέ, δεν θα χορτεύουν ξύλο μαλάκι. Είναι τα σπίτια, τα παλιακά αυτά και μόνος να κρατήσεις. Πάει στη ξύλο. Δεν βλέπω από το φυγό μας μαλάκι. Θα δώσεις τροφές. Να μην κρεμάει. Τρεις φορές να έχει. Θα βάλω πρώτα. Πω. Εδώ πρώτη Δευτέρα έχεις εσύ εκεί πέρα. Πρώτη. Ενέβαινα πέτσαπα. Ναι, γιατί δεν κάνει να κρεμάει η μηχανή. Αλλά είναι πολύ κακό για τη μηχανή να κρεμάει. Καλύτερα να έχει 3.000 τροφές και να πηγαίνει πέτσαπα παρά να είναι 1.500 ξέρω εγώ και να κρεμάει. Έχει κόσμο. Τον άφησε τον καφέ πάνω, θα τον ξεχάσει. Το βάλω πάνω στην αδάνα. Ναι, και εγώ, αλλά πες γρήγορα. Δεν παίρνω. Πες γρήγορα.